Μένα πατήρ. Από την πόλη μας διώξανε σαν Έλληνες. Και στην Ελλάδα μας δεχτήκανε σαν Τούρκους. Άφηκε το βρε Μαρίκα, Σουλτάνα. Ο Μακαρίτης ο παππούς μου έλεγε, άμα φεύγεις από έναν τόπο, να μιλάς για τον τόπο που ήρθες. Και όχι για αυτόν που άφηκες. Άντε, τα τζιέρια με μάθησες πρωί-πρωί και τα μάτα τα ακόμα δεν τα έμαθα. Πού είναι πια και αυτή στα μάτα, μεσημέριασε. Να σε πω, καλά. Καηλέτα τραβά. Έλα, φέρτο σαν κακάνεις. Έλα. Σαμάτα μου. Σαμάτα μου είναι αυτός πρωί-πρωί. Κύρα μου που έβλεξε. Καλημέρα. Ωραία, πρωί-πρωί πιάστε τα φτιάρια. Α, και εσύ καφέ πίνουμε, για. Μάρη Σουλτάνα, κάλυβε και με έναν καφέ Μάρη να ανοίξει του μάτι λιγάκι. Εγώ θα σε κάνω, αλλά θα με αφήκεις να σε δω και την κούπα σου. Γιατί με φαίνεται στα μάτια μια γιο που πλούτρη γυρνάει τον άντρα σου. Μωράντικα είμαι. Πολλές τον τριγυρνάνε, αλλά εγώ μια θέλω να έχω τελέξει. Παναγία μου, αυτό το πλευρό εκεί μέσα. Άμα βγει ο Χόντζος, τότε θα δεις και εσύ αυτήν. Αφού να σε πω, εγώ θα σε πω στο πλητσάκι.